ανοίγοντας το κουτί που βρίσκεται μέσα, το δρεπανοκατσάβιδο της Bosch που μόλις αγόρασα. Αυτό είναι το εξωτερικό του κουτιού, η μπροστινή πλευρά, και η πίσω πλευρά με κάποιες φωτογραφίες και ακαταλαβίστικες γλώσσες. Τώρα έχω κάνει μια μικρή προεργασία, γιατί υπήρχαν δύο αυτοκόλλητα. Το ένα είναι εδώ, το οποίο ήταν κολλημένο, και το άλλο ήταν εσωτερικά μέσα στο βαλιτσάκι, και τα έκοψα για να μπορέσω να τα ανοίξω πιο εύκολα. Λοιπόν, ανοίγει από μπροστά και βγάζουμε το βαλιτσάκι. Το βαλιτσάκι είχε το δεύτερο αυτοκόλλητο ακριβώς εδώ, οπότε έχει δύο, ας πούμε, ασφάλειες, και ανοίγει. Οδηγίες και υποθέτω οδηγίες. Και βλέπουμε εδώ μέσα είναι το δράπανο κατσάβιδο με την μπαταρία τη μία, η δεύτερη μπαταρία και ο φορτιστής με το καλώδιο, την πρίζα και η βάση. Το κουτί περιέχει ακόμη και αυτό, όπου είναι μια πολύ ωραία θήκη Bosch. Ανοίγει, είναι και αυτή κλειστή στο πλάι και από τις δύο μερικές, οπότε παίρνουμε ένα ψαλιδάκι, την ανοίγουμε από τη μια, την ανοίγουμε και από την άλλη. Αυτά είναι τώρα ανοησίες, αλλά τέλος πάντων. Και βγάζουμε έξω τη θήκη. Ωραιότατη. Και πολύ εύκολο να δουλευτεί με ένα χέρι. Έχει μέσα λοιπόν μεζούρα, διάφορες κεφαλές για να βιδώνεις όλες τις βίδες, μπουλόνια, το εργαλείο για να σε βοηθήσει να βιδώσεις, ένα κατσαβίδι και διάφορα τρυπάνια. Πολύ ωραίο σετ, και όταν το δοκιμάσω θα σας πω και τις εντυπώσεις μου στην εργασία.